οι κάμερες απάνω στην Ελλάδα. Σίγουρα έτσι, Μαργαρίτα, δεν θες να σε βάλουμε μαζί και σένα. Μη φοβάσαι τη μαμά σου, θα της πω εγώ ότι είσαι εδώ. Δεν μας ζαλίσεις άλλο. Βάζεις κρίκο με κρίκο. Να το βάλεις, το δεις ένα οκ και σε βλέπω. Να σε φέρνει το μάτι. Και σε περίπτωση σου λέω αν αυτό δεν θα σπίσει λίγο, ναι, έτσι λίγο ανάποδα, σου πρέπει να το βάλεις εδώ και σε γυρνάει αυτό μετά. Τελευταίες φωτογραφίες, δηλώσεις και λοιπά και φεύγουν. Πες Κλεάρχε. Περίμενα αδερφέ, περίμενα μην πέσεις ακόμα. Περίμενα αδερφούλη. Αδερφέ, χαμογέλα λίγο. Ποιος το είπε αυτό? Σπρώξ' το να. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Τους αδερφές έχασε. Μπράβο! Μίλα ρε! Ξύπνησε. Χαιρέτα. Λέαρχε, στράβα τη λαβή τώρα. Έχεις κάτι καφέ στο παντελόνι. Τι να... Με δύναμη. Μπράβο. Έλα, Αλέξη, σε παίρνω εγώ σε 2 λεπτά. Είσαι καλά! Εντάξει. Κλέαρχε! Τι κάνει τώρα? Αυτό και... Ποιος με πήρε τηλέφωνο, ποιος είναι? Α, ναι, είχα, αλλά έχει πουληθεί. Εντάξει! Να κλείνουμε τα χέρια τώρα, εντάξει. Για φίλοι μου εδώ. Τι?